τον έχει κλείσει πάρα πολύ καλά και σωστά ο Πανιόνιος. Τώρα θα προσπαθήσει να ξαναδιώξει. Τελικά ο Ντεμπεγλέρ από τα δεξιά του σουτ, αλλά με υπερένταση θα έλεγα και με αυτοκτησία, πέφτοντας πάνω στον Ντεμπεγλέρ. Σωστά όμως ο Κοντελές παραχωρεί το κόρνερ και αυτό το κύκλο που λέγαμε λίγο νωρίτερα. Όταν πούμε αν είναι αυτό το 2-1 για τον Πανιόνιο, θα είναι η τέταρτη νίκη του Πανιονίου μέσα στο Περιστέρι στα τελευταία 5 μάτια. Το τι άλλο αρκετά ξεπληκόντευτη αυτή η προσπάθεια του Πανιονίου που κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό αποφεύγει τον κίνδυνο. Ο Ντεμπεγλέρ στα δεξιά του κόρνερ, στο δεύτερο που κάνει τελικά πατρίξει ουσιαστικά ψηλά από όλους, κάτι σαν χωριστική πυρουέτα εκεί ο Νάσος δεν βρήκε κάτι μπάλα. Στο δεύτερο χρόνο την κερδίζει, κοντά του εκεί πέρα βρίσκεται και ο Καλίτσος, θα γυρίσει λίγο πιο πίσω. Το γέμισμα από τον Πρίτο θα διώξει εκεί αποτελεσματικά από την άμυνα ήταν ο Τσότσαλιτς. Για να δούμε νέα προσπάθεια αυτή τη φορά με τον Γκαλίτσιο και πάλι, αλλά θα βγει ο Μάχα από τα αριστερά που είχαμε για τον Ατρόμητο με τον έχοντας ανοιχτά μικρόφωνα και